Δεν μπορείτε να δείτε την οθόνη του κινητού επειδή έχει αντιλιά? Πάρτε μια σακούλα, ρίχτε το κινητό και χώστε μέσα τη μούρη σας. Και για να μην την κρατάτε, κρεμάστε την στα αυτιά σας σαν το άλογο που τρώει σανό. Έξυπνη ιδέα που όποιος σας δει θα πει: κοίτα ρε, άμα σου κόβει λύσεις που βρίσκεις, δεν μου φαίνεται καθόλου απροσάρμοστος ένας άνθρωπος με μια σακούλα στη μούρη. Επισκέπτεστε έναν χώρο που για κάποιον λόγο απαγορεύεται να κουβαλάτε πάνω σας γλυκά? Υπάρχει κέρβερο στην πόρτα που σας τα καβατζώνει? Ντυθείτε γιαγιά. Ποιος θα υποψιαστεί πως μια γιαγιά είναι εγκληματίας που κουβαλάει πάνω της γλυκά? Πάρτε λοιπόν ένα μπαστούνι, ανοίξτε το από κάτω και στουμπώστε ζαχαρωτά. Άιντα, πάρτε! Τη δουλέψατε την κυρία στην υποδοχή. Θα είναι σε φάση πώς μπήκαν τα γλυκά. Κάποιος έφερε γλυκά, από πού μπήκαν τα γλυκά, αφού τους έλεξα όλους. Απλά θα πρέπει να κυκλοφορείτε στον δρόμο σαν το καρναβάλι. Σιγά! Για τέτοιο κόλπο γκρόσο, τι να μας πει και ο Αλ Καπόνε τώρα? Είναι χαλασμένη η τουαλέτα? Βγάλτε μια σακούλα σκουπιδιών που όλοι έχουμε στην τσέπη μας, φορέστε την στη λεκάνη, κάντε γούβα για να πέσει πράμα, ρίχτε και μερικά χαρτιά γιατί πάνω απ' όλα υγιεινή, κάντε τη δουλειά σας, σηκωθείτε χωρίς να σκουπιστείτε και μαζέψτε τη σακούλα. Συγχαρητήρια, δεν είστε σε καμία περίπτωση μια κινούμενη αηδία. Και βγείτε μετά με τη σακούλα στο χέρι που έχει μέσα αυτά που έχει και ρίξτε την σε έναν κάδο. Έτσι, να είναι και καλοκαίρι, να έχει και ζέστη, να έρθει να γίνει μια ομορφιά, ρε παιδί μου. Ρε, τι κάνετε?